Χαίρετε. Γεια σας. Και επειδή ανυπομονούσαμε να φτιάξουμε το δεύτερο, Δεν κρατιόμασταν. οπότε πάμε καπάκια chapter 2, να δούμε τι γίνεται. Παρατήρηση. Δεν τον είδαμε τον Βικ. Όχι, ναι, αφού μάλλον είναι. Τον είδαμε στο 3. Οπότε. Το 1, ναι, ακόμα δεν είναι έτοιμος, φαίνεται. Μία μικρή έτσι μαντεψιά. Είναι ο τύπος στο τέλος, ο οποίος επιβίωσε, μαχαίρωσε τον άλλον και επιβίωσε. Και ίσως αυτός γίνεται. Δεν ξέρουμε, πάντως για να δημιουργηθεί ο Βικ έγινε ένας πόλεμος, έτσι. Και μια έκρηξη. Έτσι νομίζω. Και μια έκρηξη. Λες Super. να βγει μέσα από το καπνό. Λοιπόν, Πάμε. Night Stalkers. Concealed in the night from the light of the moon, undetected between the heavens, the stars and the sea. Για τον Άδη, They seize the night when it's dark, like inside a tomb. Failing their flat black body armor gleams. Light it up! From verdict to deliverance to retribution. To the very last beat of a dead man's pulse. You can hear the thunder roll. Φίλος μας. You can hear the Ναι. edges roar. It causes the ground to quake, to buck and convulse. Τρέχουνε ματαυτιά, γι' αυτό μάλλον θα πει το τέτοιο. Άμα ματώσουν μάτια και τέτοιο. Εδώ είναι. Γεννάται. Lights out in the desert. Battle born, ready to fight. Your death waits in the dark. When it starts tonight. Night Stalkers. Πόσο μετά. Ωραιότατο θράσ. Μπράτς. The angels of death ride the waves of the air. You barely see the pirates on this zero hell of night. The Avengers ready now as the target's growing near. Tracer bullets shot from the ground behind enemy lines. Ναι. Blacked out, we're Το... radio silent. Αυτό που φορούσε πριν και έκλαιγε εκεί στην τέτοια. Green halos aglow. It's killing time. Another lesson in violence. Bodies pile up and adrenaline starts to flow. Lights out in the desert. Battle born, ready to fight. Your death waits in the dark. Είναι η στιγμή που πάνε, έτσι. And it Το τρίτο. Τρίτο, ναι. Night Stalkers. Α, και ο Άστι. Το έχω ακούσει αυτό το κομμάτι. Helicopters coming in low in the dark at night, loaded with Rangers and Delta Force special ops shooters, locked and loaded. Game's over, bitches. Got you in my night vision. About to let this 30mm cannon go. You never seen us coming, so there's no chance of running. Nothing you do can stop them. They're gonna get you wanted dead or alive. You can run, but you know they will find you. Death waits in the dark, and they own the night. Σε αγωνία, Ναι, ναι.
Κοίτα. Ναι, ναι. Τώρα εκεί. Τζάμπα βαράτε. Ωραίο που αλλάζει η μουσική για να ταιριάζει την ανάμνηση, την οικογένεια. Hydra rockets are all locked and loaded. Laser guided hellfire missiles are ready and armed. Itchy fingers and 30 mic triggers. They enter the fight with all their Δεν θες να σε κυνηγάει. Δεν θες να τα κάνεις αυτά που του έκανες. Κυνηγάει. slithering closely over the nap of the earth. Slicing the silvery bluish night fog to ribbons. The time has come to return dirt back to the dirt. Την αυτοκτόνησε. Ξέρουμε, φίλε, τι θα κάνεις μετά. Ναι, έχει αποστολή. Λοιπόν, σούπερ, Σούπερ, μας εξήγησε πώς βγήκε στην επιφάνεια ο Βικ, τι έγινε, πήγε στην κόλαση μετά από όλα αυτά που έγιναν, μετά την έκρηξη. Εκεί πώς δημιουργήθηκε, μου θυμίσε πολύ από Hellraiser όπως φτιάχτηκε ο Pinhead, που το δείχνει από κοντά και Εντάξει, ναι. το θυμάσαι. Πώς έβαζε τα κομμάτια του, Ναι, στα όλα αυτά, ναι, πίνησε ναι, και- ναι. Ναι, αμυδρά το θυμάμαι, να σου πω την αλήθεια. Έχει περάσει και 5 χρόνια από τότε. 5. Ναι. Ναι, ωραία. Εγώ να πω ότι το κομμάτι το έχω ακούσει και το συνειδητοποίησα όταν είδα τον Ice-T από Body Count που ήταν μέσα. Το έχω ακούσει, σου είχα πει ότι είχα ακούσει όταν βγήκε το συγκλάκι. Μου είχες αναφέρει, αλλά δεν σε πήρα στα σοβαρά, να σου πω την αλήθεια. Όχι, το είχα ακούσει στο Spotify όταν βγήκε το συγκλάκι, αλλά είναι αυτά που το ακούς ακουστικά την ώρα που προχωράς και μετά λες θα τα ακούσω και μετά το ξεχνάς. Καλά. Και Πες κα- μου για το βίντεο κλιπ. Το βίντεο κλιπ εγώ είμαι πάρα πολύ εντυπωσιασμένος γιατί έχει γίνει μια απίστευτα επαγγελματική δουλειά όσο αφορά τους έξτρα κομπάρσους, σκηνικά, ανατινάξεις, τρεξίματα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Όπως είπες πολύ σωστά, μας συνέδεσε πάρα πολύ ωραία το προηγούμενο και εμείς έχουμε δει και το Chapter 3. Οπότε καταλαβαίνουμε το τι έγινε έγινε. και ότι αυτούς που διέταξε στην αρχή το όλο σκηνικό να γίνει, ο κοινός στο τηλέφωνο, ο κύριος, Στο τέλος. γιατί πήγε σε αυτόν και τον... Άρα τι είναι ο Βικ? Είναι μια πονεμένη ιστορία, μια ιστορία πολέμου, βίας, αίματος, συναισθηματικής κατάρρευσης λόγω της οικογένειας που χάθηκε. Υπάρχει αυτό σε πολλές σε πολλές ιστορίες που συναντάμε. Ένα τέρας να γεννάται. Ένα τέρας να γεννάται από έναν πονεμένο άνθρωπο, ας πούμε. Εντάξει, λογικό, εγώ τον δικαιολογώ απόλυτα. Απόλυτα. Τι μου άρεσε στο κομμάτι, να σου πω. Μου άρεσε πάρα πολύ που καταρχήν ήταν αρκετά περίπλοκο όσον αφορά την πλοκή του κομματιού. Η δομή, ναι. Η δομή του.
Δηλαδή, και αυτό που μου αρέσει πιο πολύ είναι ότι η εικόνα ακολουθεί τη μουσική. Με τα solo και τις... Πόσο ωραίο αυτό, πόσο σε εντάσσει μέσα σε αυτό που βλέπεις. Εγώ το εισπράττω απόλυτα και έτσι αισθάνομαι ένα μεγαλείο για τους Megadeth αυτή τη στιγμή, μετά από αυτή τη δουλειά, που εντάξει, με κάνει και λέω ότι τίποτα δεν χάνεται, αρκεί να έχεις έμπνευση, αρκεί να προχωράς, να θες. Δεν ξέρω, τεράστια μπράβο, respect και όλα τα καλά. Όταν η εικόνα και ο ήχος συμπορεύονται, σου υπερμεγεθύνει την... Αρμονικά, γιατί ναι, αρμονικά. υπάρχουν προσπάθειες συμπόρευσης, οι οποίες Όταν είναι είναι καταστροφικές. τέτοιας ποιότητας Ναι. το αποτέλεσμα, σου μεγαλώνει την εμπειρία, την οπτικοακουστική αυτή εμπειρία σε όλα τα επίπεδά της. Και είναι εκπληκτικό να γίνεται και μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί το βλέπεις συχνά πυκνά ότι ειδικά στη metal, τώρα μην ευλογήσουμε τα γένια μας, αλλά η metal προσπαθεί να εκμεταλλευτεί όλους τους, όλα τα υλικά που έχει για να μπορέσει να μεγαλώσει την εμπειρία στον ακροατή ή στον θεατή. Και είναι πολύ πολύ Γι' ωραίο. αυτό την κάνει και μοναδική και γι' αυτό και δεν την αντέχουν και πολλοί, γιατί υπάρχει αρκετά μεγάλη πολυπλοκότητα στο να ακούει κάποιος metal μουσική. Θέλει Από όλα τα πολλές πράγματα. αισθήσεις. Θέλει και λίγο έτσι προσήλωση. Θέλει κάτι να δώσεις και από σένα. Νομίζω τουλάχιστον. Χρειάζεται να έχει κάποιος δουλέψει πολύ την κριτική του σκέψη, την ακρόασή του, τα ερεθίσματά του, τον τρόπο που προσλαμβάνει τα ερεθίσματα τα οποία ο καλλιτέχνης του μεταδίδει, και αυτό την κάνει τόσο ιδιαίτερη, ναι, σίγουρα αυτό την κάνει τόσο ιδιαίτερη, και είμαι πάρα πολύ έτσι χαρούμενος που βλέπω συγκροτήματα τα οποία είναι από την δικιά μου τη γενιά, για να μην πω, είναι από τη δικιά μου τη γενιά, ότι καταφέρουν στο 2022 να είναι σχετικοί με το χώρο, να είναι κάτι παραπάνω από ένα συγκρότημα που απλά υπάρχει και πας για να ακούσεις τα παλιά τους στα κομμάτια, γιατί υπάρχουν πολλά τέτοια συγκροτήματα τα οποία πας σε μια συναυλία και λες Και ακούς τα παλιά και περιμένεις τα παλιά. Βασικά Ναι. για τα παλιά πας. Πας για τα παλιά. και αυτό εδώ πέρα είναι έτσι Όχι, αυτό άσχημο. όμως είναι ωραία εξέλιξη. Αυτό δηλαδή τώρα είναι αισιόδοξη. Πολύ θέλω είναι- να πάω να δώσουμε, να ακούσω, ειδικά το Will Be Back, το οποίο ήταν, νομίζω ότι από τα τρία μου άρεσε Ναι. πιο πολύ απ' όλα. Και είναι ωραίο που και το μεσαίο τραγούδι, δηλαδή το chapter 2 είναι έτσι και πιο, έχει και τα απαλά του, είναι το επεξηγηματικό ας πούμε, δηλαδή Είναι ο σύνδεσμος. πώς είναι ένα story, έχει την αρχή, τη μέση και το τέλος, τον τίτλο ξέρω εγώ, το σώμα και τον επίλογο, κάπως έτσι είναι και αυτό, το σώμα είναι έτσι όπως πρέπει, Απλά η το αρχή θεω- και το τέλος είναι αυτό που του πρέπει. Απλά αυτό που μου κάνει εντύπωση εμένα είναι ότι το τρίτο δεν είναι το τέλος. Οπότε πολύ περιέργεια έχω να δω Ναι, τι όντως, συνέχεια το τέλος έχει. στο μυαλό μου Ναι, είναι αυτό τώρα, έτσι, ναι. γιατί φαινομενικά θα μπορούσε να ήταν το τέλος, γιατί τον σκοτώνει τον τύπο. Ναι, όντως, εγώ το πίστεψα Ναι. και τελείωσε. Αλλά από τη στιγμή που, όμως βέβαια να πούμε ότι από ό,τι διαβάσαμε στα σχόλια, ότι αρχικά προοριζόταν να είναι 3. Εντάξει. Θα δούμε. Θα δούμε. Περιμένουμε. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Μεγάλο μπράβο. Γεια. Και τα λέμε, ναι.